Your picture feeling, I'm turning and I'm learning that I love my country. And I'm waiting for you, yeah, I'm waiting for you. And nights are getting lonely, I'm waiting for you, yeah, I'm waiting for you. If my boots are getting darker and the food is so blue. Τέσσερα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Ήρθε η ώρα να φωτίσουμε την ελπίδα. Αλλά μου άρεσε και μία που έκανα στο πολύ κουλό, γιατί να γίνει αυτά αλλά θα τα βρεις σε κάνα χρόνο αυτά, σε καμιά επέτειο. Έλα, πώς βγάζω το night shot. Οκ. Έγινε. Αν θες έλα να το πάρεις και πάνω με... Καλά, οκ, έγινε. Έλα, άστο. Όχι, εντάξει, θα σου πω. Έλα, τώρα. Το σήμα αυτό δεν θα πάψει άμεσα η ίδια στο πλανήτη, δεν θα πάψει η μουσικοτοπή, δεν θα πάψει η πόλη. Σίγουρα όμως, το σήμα αυτό μπορεί να αποτελέσει το φάρο για τον κάθε έργο, την κάθε νέα προσωπικά, στον δρόμο που να δικαιώνουμε τη ζωή μας και τον γύρο. Σίγουρα μπορεί να αποτελέσει μια αρχή στο να βγάλουμε καλή από τη δική μας ζωή και να ζούμε καθημερινά κάνοντας πράξεις που θα επαναλαμβάναμε όσες φορές και αν ζούσαμε. Να μας ανοίξει τον δρόμο σε αυτό το κάτι διαφορετικό, σαν ένα φως, σαν ένα ελαφρύ αεράκι. Ένας γλυκός ήχος, μια παλή φωνή, δύσκολα ακούγεται στο σημερινό κόσμο. Πώς μπορούμε άλλωστε να καταφέρουμε να ακούσουμε αυτή τη φωνή, όταν ζούμε ανισορροπημένοι και ανισορροπημένοι σε ένα σύστημα που προσβάλλει τόσες οικονομικές και απαιτήσεις, σε ένα σύστημα που οι ανθρώπινες σχέσεις με νοημοκρατία, θρησκεία, εκκλησία, πώς να ακουστεί η φωνή αυτή, όταν οι πληροφορίες και τα αυτοκίνητα και το πάρα πολλά αποφασίες, πώς είναι δυνατόν να ακουστεί αυτή η φωνή, όταν όσοι βρίσκονται στα κέντρα των αποσπάσεων, όσοι διαμορφώνουν τις αυτές αξίες, βρίσκουν τον τρόπο να πληρώνουν τις διδακτορίες και τους πολέμους, σε αυτόν τον κόσμο που προσωπεί. Ας επαναλάβουμε όλοι μαζί εδώ πέρα, ειρήνη, δύναμη και χαρά. Πιο δυνατά. Σας ευχαριστούμε όλους που παραβρεθήκατε σήμερα στην εκδήλωσή μας. Η φωτογραφία αυτή και το βίντεο θα γυρίσει όλο τον κόσμο, όπως και στις υπόλοιπες 130 πόλεις του πλανήτη που έγινε το σήμα, θα γυρίσει και αυτό τον υπόλοιπο κόσμο. Ευχαριστούμε πολύ. Του χρόνου πάλι θα είμαστε εδώ πέρα να γεμίσουμε ολόκληρη την πλατεία.